πω ότι το εγχείρημα, το έργο της οικοδόμησης ενός επαναστατικού κόμματος είναι η πιο βαθιά, η πιο συγκλονιστική και η πιο, μπορούμε να πούμε, φιλοσοφική και ουμανιστική εμπειρία που μπορεί να έχει ένας πολίτης. Γιατί το καθήκον για την οικοδόμηση ενός επαναστατικού κόμματος βασίζεται στην καθημερινή, στο βίο του καθημερινού, στην πραγματικότητα εκατομμυρίων εργαζόμενων στον κόσμο, που ο καπιταλισμός έχει στήσει ένα σύστημα που τους εκμεταλλεύεται και απορροφά την υπεραξία που παράγει για την κοινωνία. Και οι σύντροφοι και οι νέοι σύντροφοι που βρίσκονται σε αυτά τα βήματα είναι, μπορούμε να το πούμε έτσι, κληρονόμοι όλων των πολιτικών αγώνων, όλων των πνευματικών έργων και των πολιτικών δράσεων της ιστορίας του εργατικού κινήματος, γιατί μπορεί η εργατική τάξη να έχει δώσει μάχες που τις έχει χάσει, αλλά στο επίπεδο των ιδεών είναι ανίκητη. Και είναι ανίκητη γιατί δείχνει ένα μέλλον, πρώτα απ' όλα, που οραματίζεται να έχει μια ανθρωπιστική, ουμανιστική διάσταση. Είναι ένα μέλλον που θέλει να εξαλείψει τη βία, τη ταξική βία, τους πολέμους και όλα τα δεινά του καπιταλισμού που όλοι τα γνωρίζουμε και όλοι τα ζούμε. Οπότε, περίπου στην ηλικία σας, μαζί με έναν σύντροφο από τη Θεσσαλονίκη, τον Χρήστο τον Φλωρόπουλο, θα αναφερθώ έτσι σε ονόματα, φωτίζοντας, ας πούμε, μια ποιητική διάσταση στο έργο του Ernest Mandel, γιατί και η πρώτη μου επαφή με την Όκδα έγινε μέσω μιας ποιήτριας, της Κατερίνας Γόγο, που με πήρε από το χέρι τότε στις αρχές της δεκαετίας του 80 και με πήγε στην Όκδα και μου είπε εδώ λοιπόν ψάχνω. Οπότε στην πορεία αποφάσισα να βρεθώ στο Βέλγιο. Ήταν μια πολιτική απόφαση μαζί με τον σύντροφο, τον Χρήστο τον Φλωρόπουλο, ο οποίος με είχε συστήσει στην πολιτική σκέψη του Μαντέλ. Τώρα ήμασταν στην ηλικία των 21-22 ετών. Και αυτός είπε ότι θα πάει να σπουδάσει φιλοσοφία στην Ιταλία που ήταν ο Λίδιο μετά. Και εγώ θα πήγαινα στις Βρυξέλλες, στο κόμμα που ήταν ο Μαντέλ και που είχε εργαστεί στο παρελθόν εκεί η μητέρα μου και είχα κάποιες προσβάσεις, ας πούμε, στη βελγική κοινωνία, ήμουν και γαλλόφωνος από μικρός. Οπότε, εν συντομία, βρέθηκα σε μια πολύ μεγάλη εκδήλωση Ancien Belgique. Είδα χιλιάδες τροτσικιστές. Ωραία πάμε. Και έτσι, με το θράσος και την αφέλεια της εφηβικής ηλικίας, αποφάσισα να ψάξω τα γραφεία τους. Βρήκα τα γραφεία, χτύπησα την πόρτα, λέω αυτός τρελός είναι. Το τρουβέλε λοκάλ. Μου λένε εκεί κάπου, λίγο στο σταθμό πιο κάτω, είχε ένα μαροκάνικο καφέ. Πήγαινε εκεί πέρα, λέει, και θα σε περιμένω. Πήγα εκεί πέρα, τους είπα ποιος είμαι, τι είμαι, με κοίταξαν όλοι περίεργα. Μου λένε άστα στοιχεία σου. Σου έπαιρνε καφέ μαροκιά, του μόνο τελαβά, ζωή σε μόνο τελαβά. Πέρασε 3-4 μέρες, χτυπάει το κουδούνι στην πόρτα, μπαίνουν μέσα δύο νεαροί, ένας και μουστάκι μπλε μάτια, με κάτι γαλλικά τρομερά. Λέω, ένας σύντροφος Βέλγος θα είναι. Αποδείχτηκε στο τέλος, ήταν ένας σύντροφος Τούρκος, ο Γκίτ Βενέρ, τον είχαν στείλει προφανώς για να δοκιμάσουν τα διεθνιστικά με τα ανακλαστικά. Μου στείλανε ένα Τούρκο σύντροφο, ο οποίος βέβαια είχε μεγαλώσει στο Παρίσι, μιλούσε άπτεστα τη γαλλική, ήταν βοηθός του Ερνέστ. Κάποια εποχή έγινε και διευθυντής στο Επρεκόρ. Μετά είχε μια άλλη πορεία, με τον οποίο διατηρούμε ακόμα πολύ φιλικές σχέσεις. Και έτσι πήγα στο κόμμα, στο Παρτί Οuvrier Socialiste. Ο σύντροφος αναφέρθηκε στην πολυγλωσσία του Μαντέλ. Και ο ίδιος είναι πολύγλωσσος, μιλάει τουλάχιστον 3 γλώσσες. Τι πάνω το κόμμα ο Μάρκος. Αυτό έχει ενδιαφέρον να το εξηγήσουμε. Εγώ προερχόμουν από μια οικογένεια νομικών και η ευγλωτία ήταν, ας πούμε, μια καθημερινή πραγματικότητα, αλλά όταν έβλεπα έναν ομιλητή σαν τον Μαντέλ, πραγματικά πάθαινα δέος. Και το γεγονός ότι άλλαζε και από μία γλώσσα στην άλλη. Αυτό όμως στο κόμμα ήταν μια κοινή πρακτική. Γιατί στο κόμμα, σαν ένα γνήσιο διεθνιστικό κόμμα, συνυπήρχαν
και οι γαλλόφωνοι και οι φλαμανδόφωνοι και οι γερμανόφωνοι. Οπότε θυμάμαι τους συντρόφους και τις συντρόφους σε πολύ νεαρή ηλικία που κάναν την ίδια δουλειά όπως έκανε οι συντρόφους που μετάφραζες, άλλαζαν από τη μία γλώσσα στην άλλη με έναν τρόπο σχεδόν αυτόματο. Και αυτό ήταν ένα μεγάλο σχολείο του διεθνισμού. Όπως μεγάλο σχολείο του διεθνισμού ήταν το γεγονός ότι στο Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα συνάντησα συντρόφους από κάθε μέρος του πλανήτη. Ήταν η συντρόφισσα Μιρέλια, που ο σύζυγός της είχε δολοφονηθεί ως μέλος του ΜΙΡ στη Χιλή και είχε βρει καταφύγιο στις Βρυξέλλες και ήταν η μητέρα 3 παιδιών. Ήταν οι σύντροφοι από την Τουρκία που ήταν πολιτικοί εξορροπιστέ. Ο Γίδετα ήταν πρόεδρος του Συνδικάτου των Φοιτητών και είχε καταδικαστεί σε 15 χρόνια φυλακή γιατί είχε πει σε μια δήλωση του ότι υπάρχει κουρδική γλώσσα. Υπήρχαν σύντροφοι από το Μαγρέπ, φυσικά οι Φλαμανδοί και οι γαλλόφωνοι σύντροφοι, οι σύντροφοι που ήταν από εβραϊκής καταγωγής, αλλά ποτέ δεν δηλωνόταν αυτό μέσα στο κόμμα. Χαρακτηριστική περίπτωση ήταν ο Αρνέστ. Και η παρουσία μου εκεί συναδεύτηκε από ορισμένες ισχυρές προσωπικότητες. Για παράδειγμα, την πρώτη υπεύθυνη θέση που μου ανέβησαν ήταν να με βάλουν βοηθό το Εμίλ Βαν Κέλεν. Ο Εμίλ Βαν Κέλεν ήταν μια προσωπικότητα του εργατικού κινήματος, ένας μεγάλος κύριος όταν τον έλαβα σε ηλικία, ο οποίος κάπνιζε κάτι απίστευτα τσιγάρα πιο δυνατά και από τα κουλουάζ και ήταν ο υπεύθυνος της βιβλιοθήκης. Και με ρίξανε ξαφνικά σε μια βιβλιοθήκη, για μένα ήταν ο παράδεισος. Να είμαι υπεύθυνος της βιβλιοθήκης και μετά βέβαια να δουλεύω και στην εφημερίδα Λαγκός, μια εφημερίδα που είχε ιδρύσει, ήταν τα ιδρυτικά στελέχη του Αρνέστ και στην οποία είχε αντισυντάκτη τον Αλέν Τοντέρ, όπου εκεί έμαθα το κόμμα είχε και τυπογραφείο. Ο σύντροφος ανέφερε ότι δεν υπάρχουν πολλές φωτογραφίες του Αρνέστ. Μία που είναι από το προσωπικό μου αρχείο και την έχουμε δημοσίευσει στο βιβλίο Απολαυστικός Φόνος. Είναι στα εγγένεια των καινούριων γραφείων του κόμματος, όπου είχαμε συμμετάσχει όλοι με την εργασία μας και γινόταν ο Αρνέστ μας μίλησε και έχει μια χαρακτηριστική φωτογραφία, το κοιτάζει από κάτω μια συντρόφισσα, η Φρανσίν Ντε Κόνιγκ, η οποία ήταν συνδικαλίστρια στον νοσηλευτικό χώρο και μου είχε πει ότι στα νιάτα της ήξερε ένα λίγο από πολυβόλο, γιατί στα νιάτα της ήταν στις μπριγάδες, στις διεθνιστικές μπριγάδες που είχαν πάρει μέρος στην ανοικοδόμηση της Ιουγκοσλαβίας. Για να δούμε λίγο το διεθνιστικό, ή αναφέρθηκε ο σύντροφος στην Νικαράγουα. Ήταν εκείνη η εποχή που οι τροτσικιστές πάλι στήριζαν την Επανάσταση. Και αυτά ήταν τα πολύ έτσι γόνιμες και δυνατές εμπειρίες που νομίζω με διαμόρφωσαν και σαν πολιτική προσωπικότητα και σε προσωπικό χαρακτήρα. Ένα βράδυ σε ένα από τα ελληνικά εστιατόρια κοντά στο Γκάρντι Μιντή, ένας μεγάλος σταθμός, όπου σύγναζαν οι σύντροφοι μετά τη δουλειά στην εφημερίδα, ήρθε ο σύντροφος Πίπς και εκεί αναφέρθηκε πρώτη φορά στην πρώην σύζυγο του, τη Γιζέλα του Αρνέστ, στην ιστορία της, και αναφέρθηκε στο βιβλίο Απολαυστικός Φόνος, το οποίο το είδα στην αγγλική του εκδοχή με τις ιδιόχειρες διορθώσεις του Αρνέστ, στο γραφείο του συντρόφου του Γιν Μπενέρ, που το μετέφραζε τότε στη δεκαετία του 80 για την τουρκική γλώσσα και επιτέλους αυτό το βιβλίο και χάρη στην συνδρομή του Ηρακλή δημοσιεύθηκε και στην ελληνική βιβλιογραφία. Ένα πολύ σπουδαίο βιβλίο. Σε αυτό λίγο θα ήθελα να ασχοληθώ, γιατί νομίζω καλύφθηκαν οι πολλαπλές πολιτικές εκφάσεις της σκέψης του Μαντέλ. Η ευρυμάθειά του δεν είναι τυχαία. Προέρχεται, πηγάζει από την παράδοση αυτού που ο Λένιν ονομάζει σοσιαλδημοκρατική επιστήμη. Η σκέψη του Μαντέλ συμπυκνώνει με τον πιο ρηξικέλευτο και ριζοσπαστικό τρόπο μια πολύ μεγάλη παράδοση στο παγκόσμιο εργατικό κίνημα, μια παράδοση στο βαστόν διαμετρημάτου του Καρλ Μάρξ ή της Λούξεμβουργκ ή του Λένιν ή του Τρότσκι. Ο Απολαυστικός Φόνος εκείνη την εποχή ακουγόταν λίγο παράξενο, δηλαδή
δει πώς ένας επαναστάτης οικονομολόγος διαβάζει αστυνομικό μυθιστόρημα, αλλά αν διαβάσει κανείς προσεκτικά το έργο, πρόκειται για μια ριζοσπαστική κριτική πάνω στο μηχανισμό της απόλαυσης, έτσι όπως ο καπιταλισμός συγκροτεί την απόλαυση σαν ένα μηχανισμό χειραγώγησης των μαζών. Κάπου λέει ο Μοντέλ, είναι δυνατόν, λέει, τόσοι αναγνώστες να απολαμβάνουν τον φόνο. Το αστικό σύστημα, εκτός από τους μηχανισμούς βίας που έχει για να φοβίζει και να τρομάζει την εργατική τάξη και το προλεταριάτο, έχει και μηχανισμούς διανομής της απόλαυσης, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, μιας διαστραμμένης τελικά απόλαυσης που έχει θανατηφόρο χαρακτήρα, που προσυδειάζει στην κίνηση του εμπορεύματος και στη φετιχιστική διάσταση που έχει το εμπόρευμα που κατακλείζει τις ζωές μας και οι εμπορευματικές σχέσεις. Οπότε το μεγάλο επίτευγμα του Ερνέστ Μαντέλ είναι ότι παίρνει αυτό το παραείδος λογοτεχνίας που έχει είχε αυτή τη μεγάλη εξάπλωση και δημοφιλία στις μέρες μας, μπορούμε να το δούμε στο κινηματογράφο, στην τηλεόραση, κάτι αντίστοιχο, και αναλύει πώς σε αυτό το λογοτεχνικό είδος εκφράζεται η αλωτριωτική κίνηση και η φετιχιστική απόλαυση που προκαλεί το εμπόρευμα. Το εμπόρευμα, καθώς κινείται, απευθύνεται και σου λέει κατανάλωσέ με, αν έχεις να με καταναλώσεις είσαι, αν δεν έχεις, δεν είσαι. Αυτή είναι μια φετιχιστική, εξουσιαστική διάσταση της καπιταλιστικής παραγωγής, που το σύστημα τη χρησιμοποιεί κατά κόρον, δείτε πώς λειτουργούν οι τηλεοράσεις ή δείτε πώς λειτουργούν τα λεγόμενα κοινωνικά δίκτυα που χειραγωγούνται από διάφορους καπιταλιστικές δομές και πόσο επίκαιρη είναι η ανάλυση του Ερνέστ Μαντέλ, ακριβώς επειδή δείχνει την ικανότητα που έχει ιστορική, διαλεκτική, επιστημονική, μαρξιστική προσέγγιση, να παίρνει ακόμη και τα πιο υποτίθεται δευτερεύοντα ζητήματα και να τα αναδεικνύει στη σύνδεσή τους με το γενικότερο φαινόμενο που είναι η καπιταλιστική εκμετάλλευση και η ταξική συγκρότηση της παραγωγής. Από τα πράγματα έτσι εντάχει που μου έχουν μείνει, που δείχνουν και τη δυναμική που έχει η μαρξιστική διαλεκτική σκέψη. Θυμάμαι, μας είχε κάνει εντύπωση, είχε κάνει τρομερή εντύπωση, ο Ερνέστ όταν μας εξηγούσε ότι οι πρώτες αστικές επαναστάσεις γίνονται στη Φλάνδρα, ενάντια στην Ισπανική Αυτοκρατορία, και η σφαγή των φλαμανδικών πόλεων, της Ανβέρσας και της Οστάνης, δίνει την ευκαιρία να γεννηθεί, να εμφανιστεί το κράτος της Ολλανδίας, των νέων χωρών. Και σας συμβουλεύω να τρέξετε στο YouTube, υπάρχει ένα ντοκιμαντέρ που λέγεται «Η γέννηση τριών πόλεων», αφορά την ιστορία του Άμστερνταμ, του Λονδίνου και της Νέας Υόρκης, και είναι ο τρόπος που γεννιέται ο σύγχρονος καπιταλισμός. Λοιπόν, αν θυμάμαι ότι η ανάλυση του Μαντέλ ήταν πιο επίκαιρη από τους συγγραφείς αυτής της ταινίας στο YouTube, γιατί ο Ερνέστ Μαντέλ έδινε τις ταξικές συνθήκες μέσα από τις οποίες γεννιέται ο σύγχρονος καπιταλισμός, ενώ η σημερινή αστική προσέγγιση στην πολιτική οικονομία έχει αυτά τα φετιχιστικά χαρακτηριστικά που στέκονται σε κάποιες διαστάσεις των γεγονότων χωρίς να μπαίνουν την εσωτερική της αλληλουχία. Και ένα άλλο παράδειγμα, αυτό που μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση, γιατί το άκουγα πρώτη φορά, ήταν η αντίσταση της βιενέζικης εργατικής τάξης, όταν είχαν ζητήσει όπλα να αντιμετωπίσουν την άνοδο του φασισμού από τον σοσιαλδημοκράτη Δήμαρχο, ο οποίος είχε αρνηθεί να εξοπλίσει το προλεταριάτο. Θα πούμε αυτά τα πράγματα πραγματικά με δέος και ήταν η γνωστή ευρυμάθεια του Ερνέστ Μαντέλ. Παίζει γεγονός, παίζει ρόλο, νομίζω, στη συγκρότηση της συνείδησής του, αυτό που ο Αλέν Μπροσά ονόμασε το επαναστατικό Κίτισλαντ, δηλαδή την παγκόσμια εβραϊκή εργατική τάξη, η οποία εκτινόταν από τη Ρωσία μέχρι την Πορτογαλία και η οποία αποτελούσε ένα φυσικό κοινωνιολογικό στρώμα μέσα στο οποίο οι επαναστάτες μπορούσαν να κινηθούν με άνεση. Σκεφτείτε ο Τρότσκι όταν τραπετεύει και πηγαίνει στην Ευρώπη, η Ευρώπη κινείται μέσα από αυτό το δίκτυο. Μέσα από αυτό το δίκτυο βρίσκεται και ο Λένιν στο Λονδίνο. Το ολοκαύτωμα τσακίζει
αυτή την παρουσία και η δημιουργία του κράτους του Ισραήλ είναι η πιο σκοτεινή και αντιδραστική τελικά εκδοχή του σιωνισμού που έρχεται σαν σπίνα και στις κατακτήσεις του εργατικού κινήματος και στο κίνημα, το εθνικό απελευθερωτικό κίνημα και στο παγκόσμιο εργατικό κίνημα. Αυτά για τον Ερνέστο. Νομίζω του οφείλουμε ευγνωμοσύνη και θεωρούμε τον εαυτό μας τυχερό και πρωτίστως αναλογιζόμαστε την ευθύνη της πολιτικής και πνευματικής του κληρονομιάς και αυτή ακριβώς είναι η δύναμη των ιδεών της εργατικής τάξης στην τελική ανάλυση, η οποία είναι σε θέση για αντικειμενικούς λόγους και για τη θέση που κατέχει στην παραγωγή, αλλά και για την συγκρότηση της πολιτικής συνείδησης που έχει επιχειρήσει, να αποτελεί, να εξακολουθεί να αποτελεί και θα αποτελεί την πιο ελπιδοφόρα και την πιο ανθρώπινη προοπτική για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Ευχαριστώ.